Το κτήμα Ζαϊπένταλ χαρτογραφήθηκε το 1753 για λογαριασμό του νέου ιδιοκτήτη, της πλούσιας οικογένειας αντιβασιλέων του Όρνχεμ Μπράντσαν. Πάνω αριστερά βλέπουμε την αρχή του Τζάνσμπικ. Επιπλέον, εντυπωσιάζουν οι κομψοί γεωμετρικοί κήποι. Η οικογένεια είχε ήδη ένα μεγάλο σπίτι στο Μπάκαρστρατ, αλλά ήθελε ένα εξοχικό για τους καλοκαιρινούς μήνες. Τα χρήματα για αυτό προήλθαν κυρίως από τα έσοδα κάποιων φοιτιών στο Σουρινάμ. Αυτά είχαν περιέλθει στην κατοχή τους μέσω κληρονομιάς. Το υπάρχον σπίτι στο Ζαϊπένταλ θα μπορούσε να επεκταθεί σε ένα όμορφο εξοχικό κτήμα το 1762 με τη βοήθεια αυτού του χρήματος σκλαβιάς. Έναν αιώνα αργότερα, κοντά στην εξοχική κατοικία χτίστηκε και ένα αμαξοστάσιο, ένα πορτοκαλετήριο. Η Μπράντσαν ήταν μια μεγάλη οικογένεια. Τα μέλη αυτής της οικογένειας είχαν επίσης κτήματα και σπίτια όπως η Χάλκσταϊν, Μεριένταλ και Λίκταμπικ.